Ανάψτε κανένα φως ρε παιδιά, πολύ σκοτάδι έπεσε. Φως, άπλετο φως. Είμαστε σε λειτουργία blackout. Το Μέγαρο Μαξίμου λειτουργεί σε λειτουργία blackout. Αντί για φως που λέμε σε όλες τις υποθέσεις, να πέσει φως. Άπλετο φως όλες τις υποθέσεις. Καθαρός ουρανός σας τραπέζι δεν φοβάται. Και όμως το ίδιο μοτίβο παίζεται ρε παιδιά. Όλο το ίδιο μοτίβο. Εγώ δεν μπαίνω στη διαδικασία να διερευνήσω. Δεν είμαι ούτε δικαστής, ούτε γουνάκια έχω, ούτε εισαγγελέας, ούτε τίποτα. Το ζήτημα όμως είναι ότι παίζει ένα μοτίβο, το οποίο συνεχίζεται αυτό το μοτίβο. Έχεις μια κυβέρνηση που σου λέει ο ίδιος ο Πρωθυπουργός, εγώ θέλω να μεταρρυθμίσω το άρθρο 86 του Συντάγματος. Το άρθρο 86 είναι το μεγάλο φίλτρο στις υπουργάρες. Ότι δηλαδή πρέπει να περάσει από τους βουλευτές, από τις κοινοβουλευτικές διαδικασίες, δηλαδή βουλευτής να δικάσει βουλευτή. Δηλαδή πλειοψηφία να ουσιαστικά να δείξει κατά πόσο θα πάει κάποιος να ελεγχθεί από το φυσικό δικαστή. Όμως από την άλλη πλευρά υπάρχει ένα κρίσιμο ερώτημα. Γιατί ανάλογα με την υπόθεση που σκάει το διαχειριζόμαστε διαφορετικά? Όταν είναι διακηρυγμένη η θέση του Πρωθυπουργού και λέει τέλος με το άρθρο 86, θέλω να το αλλάξω. Και έχεις τον τρόπο να δείξεις πολιτικά ότι μπορείς να πας παρακάτω, έχεις αρχίσει και αλλάζεις τις υποθέσεις. Για παράδειγμα, όταν επανήλθε το θέμα των τεμπών, τι είπε η κυβέρνηση? Εμείς θα μεταρρυθμίσουμε το άρθρο 86, να πάνε στο φυσικό τους δικαστή. Ήρθε μια δικογραφία που ψιλοβόλευε, τη φτιάξαν έτσι όπως θέλανε, ας πούμε, όχι με την κακή έννοια, με την καλή έννοια, πολιτικά εννοώ, για να μην παρεξηγηθούμε, και λέει θα πάει κατευθείαν στο φυσικό δικαστή. Άρα πάμε στο δικαστικό συμβούλιο. Καραμαλής Τριαντόπουλος. Του στείλανε. Είπανε βέβαια ότι είναι αθώοι κτλ. Μετά μας ήρθε το δόγμα Βορίδη. Πότε ήρθε το δόγμα Βορίδη? Με τον ΟΠΕΚΕΠΕ. Εκεί ήταν διαφορετικό. Λέει όχι στο φυσικό δικαστή, θα κάνουμε μια εξεταστική. Ξέρετε τώρα όλο αυτό το εργάκι. Βγήκε αθώος. Εγώ δεν κρίνω αν ήταν αθώος, ένοχος. Κρίνω ότι η πλειοψηφία αποφάσισε ότι είναι αθώος. Αλλά δεν είναι μια δικαστική απόφαση. Η πλειοψηφία αποφάσισε ότι δεν υπάρχουν ευρήματα. Γεια σας, χαρήκαμε και αντίο. Άλλο δόγμα αυτό. Έρχεται τώρα ξανά το θέμα με τις υποκλοπές. Το Πασόκ και τα υπόλοιπα κόμματα λένε: κοιτάξτε να δείτε, έχει έρθει ένας τύπος και κάνει δηλώσεις. Αυτός ο τύπος δεν είναι τυχαίος, είναι ο ιδρυτής του παράνομου λογισμικού, του Predator, η Ντελέξα και ντουρουντουρου. Και λέει συγκεκριμένα πράγματα. Και αυτά τα συγκεκριμένα πράγματα πρέπει να ελεγχθούν. Συν ότι βγήκε και μία απόφαση από το πλημελιωδικείο που λέει ότι να εξεταστεί η υπόθεση από το θέμα της κατασκοπίας από εκείνη την οπτική και να δούμε και τα υπόλοιπα πρόσωπα που βγαίνουν. Έρχεται ο Αρεοπαγίτης, ο εισαγγελέας του Αριουπάγου και ο Τζαβέλας, που προκύπτουν μετά δημοσιεύματα και αποκαλύψεις, ότι και αυτός υπέγραφε για παρακολουθήσεις. Νόμιμες επισυνδέσεις, έτσι. Ναι, όμως όταν ελέγχεται κατά πόσο οι νόμιμες επισυνδέσεις κουμπώνουν με το παράνομο λογισμικό, προφανώς είσαι εμπλεκόμενος. Εμπλεκόμενος με την καλή έννοια. Δεν πάω με την κακή έννοια. Και αφού είσαι εμπλεκόμενος, λοιπόν, πρέπει να πεις ότι εγώ, παιδιά, αφού έχω μια σχέση με όλο αυτό το συστηματάκι, να την κάνει κάποιος άλλος στην έρευνα. Όχι, παραμένει εκεί, υπογράφει, να μην ανασυρθεί η υπόθεση. Να μην εξεταστεί. Και έρχεται εδώ και σου λέει εξεταστική να δούμε τα νέα στοιχεία τι γίνεται. Και να έρθει και αυτός ο Ντίλιαν να μας πει τέλος πάντων, παιδί μου, τι λέει. Όχι, σου λέει η κυβέρνηση, γιατί κοίταξε, άμα πας με εξεταστική εκεί που χρειάζονται 120 και μπορεί να τους μαζέψει η αντιπολίτευση, θα το πάμε στο 151, γιατί θα επικαλεστούμε θέμα εθνικής ασφάλειας, εξωτερικής πολιτικής κτλ. Μα αφού ήταν θέμα ιδιωτών, όπως μας έλεγε η κυβέρνηση μέχρι τώρα, γιατί θα το πάει εκεί, αν το πάει? Άρα εδώ πέρα από το αν θα το πάει με 151, αν θα το πάει με 120. Το κρίσιμο ερώτημα είναι γιατί υπάρχει η διαφορά προσέγγισης των θεμάτων. Δηλαδή τη μία κατευθείαν στο φυσικό δικαστή, την άλλη να κάνουμε εξεταστική και να μην τον παραμπέψουμε, και την άλλη όχι, αρνούμαστε, όπως έγινε με τον ΟΠΕΚΕΠΕ. Δηλαδή για τον Λιβανό και την Αραμπατζή είπε όχι, δεν δεχόμαστε προανακριτική. Τότε τους 13 γιατί τους έστειλε στη Σέντρα για άρση ασυλίας βουλευτικής και έλεγε ότι είναι αθώοι και αυτό και εκείνο, και τους υπουργούς λες όχι, να μην πάνε να εξεταστούν? Μα έτσι κι αλλιώς οι έρευνες αυτές τυπικές είναι. Την πλειοψηφία έχεις, θα μου πεις, από τη μία. Αλλά από την άλλη, εμπεδώνεται στην κοινωνία το ίδιο μοτίβο. Ότι blackout, σβήσε τα φώτα, πάμε να φύγουμε.